Σε μια αναπόπειρα συνολικής επισκόπησης των κοινωνιο-οικονομικών συνεπειών της κατάκτησης, ο Μάρξ έχει θεωρήσει 3 περιπτώσεις ως δυνατές και συνάμα ως ιστορικά τεκμηριωμένες. Ο κατακτητής λαός υποτάσσει τον κατακτημένο στο δικό του τρόπο παραγωγής. Λόγου χάρη οι Άγγλοι την Ιρλανδία. Ή αφήνει ανέπαφο τον παλιό τρόπο παραγωγής και αρκείται στην ίσπραξη φόρου, παραδείγματος χάρη Τούρκοι και Ρωμαίοι. Ή γίνεται μια αλληλεπίδραση, οπότε γεννιέται κάτι καινούριο, μια σύνθεση, εν μέρει στις γερμανικές κατακτήσεις. Σε όλες τις περιπτώσεις, ο τρόπος παραγωγής, είτε του κατακτητή, είτε του κατακτημένου, είτε η συγχώνευση αυτών των δύο, προσδιορίζει την καινούρια κατανομή. Μολονότι τούτη εμφανίζεται ως προϋπόθεση της νέας φάσης της παραγωγής, ωστόσο είναι και η ίδια προϊόν της παραγωγής. Λέγοντας κατανομή, ο Μάρξ δεν εννοεί εδώ την κατανομή των προϊόντων, αλλά μια άλλη, η οποία προηγείται της κατανομής των προϊόντων και την καθορίζει. Όταν γίνει πρωί, εγείρεται ο μοναχός για να προσευχηθεί στο κελίον του. Έπειτα αρχίζει το έργο του. Φέρει δε εις αυτόν τότε ο μισόκαλος δαίμον το λογισμό της αμελίας. Και αν αφού έλθει η αμέλεια, υπομείνει ο μοναχός εργαζόμενος και μελετών, τότε αποδιώκει την αμέλεια με τη βοήθεια της χάριτος. Αλλά εις τούτο νικάται ο αδελφός όταν έλθει η αμέλεια, διότι όταν έλθει αυτή δεν ανταγωνίζεται δια της επιμελίας και δια τούτο νικάται. Χαλαρός στον λογισμό, αρχίζει να λέγει κάθε αυτόν: «Σήμερα αισθάνομαι τον εαυτό μου αδιάθετον και είμαι ασθενής. Και τι έχω να κάνω? Ας ησυχάσω λίγο σήμερα και αύριο καταγίνομαι περισσότερο και κάνω 2 ημερών εργασία». Έπειτα κάθεται αργός ο αδελφός την πρώτη ημέρα και το εργόχειρο της μιας ημέρας οπισθοδρομεί. Ομοίως και την επαύριο. Ο μισόκαλος δαίμον περισσότερα αμέλεια περιχύνει των αδελφών από τη χθεσινή. Φέρον εις τη μνήμη του το έργο της παρούσης και της παρελθούσης. Τότε λοιπόν, κυρευμένος υπολογισμών, εγείρεται και αφήνει το έργο αυτού και αρχίζει πολλάκις να εργάζεται όσα δεν πρέπει να εργάζεται, ή εκβάλλει το μοναχόν από το κελίον αυτού και κάμνει αυτόν να ματαιοπονεί. Πρόκειται για την κατανομή, πρώτο, των εργαλείων παραγωγής, δεύτερον, των μελών της κοινωνίας ανάμεσα στα διάφορα είδη παραγωγής. Τούτη η κατανομή προσδιορίζει τη διάρθρωση της παραγωγής. Συνιστά η υπαγωγή των ατόμων κάτω από ορισμένες παραγωγικές σχέσεις. Αμέσως περιλαμβάνεται και η ίδια στην παραγωγική διαδικασία. Είναι στοιχείο της παραγωγής. Και η παραγωγή θα έμοιαζε με κενή αφαίρεση αν θα ήθελε κανείς να τη συλλάβει ανεξάρτητα από τούτη την κατανομή. Ο Μάρξ πιστεύει ότι μόνο ένας κατακτητής έχει τη δύναμη να επιχειρήσει μια τέτοια κατανομή. Μοιράζοντας παραδείγματος χάρη τη γη στους δικούς του ανθρώπους και επιβάλλοντας έτσι μορφή ιοκτησίας και παραγωγής, ή υποδουλώντας τους κατεκτημένους και κάνοντας την εργασία των δούλων θεμέλιο της παραγωγής. Ωστόσο, δεν δέχεται ότι τέτοια κατανομή προηγείται της παραγωγής ή ιονεί ως προοικονομικό γεγονός. Και τούτο προκαλεί εκ πρώτης όψεως απορία, αν αναλογιστούμε πόσο ευρεία είναι αυτή η έννοια της κατανομής, τόσο ευρεία όσο και η έννοια των παραγωγικών σχέσεων. Παραλύων ο πονηρός τα νεύρα αυτού δια της φιλαργυρίας και αδυνατίζων αυτόν αρχίζει να υποβάλλει στον αδελφόν μίσος εις το έργο του. Τότε και ο αδελφός, μη εννοών το ενοχλούν αυτόν πάθος, αρχίζει να μέμφυται το έργον λέγον: «Τόσα έτη εργάζομαι εις το ευλογημένο του το έργο και δεν έχω πληρωμήν, καθώς πρέπει αλλά κόπον άμετρον. Κάλιο λοιπόν να μένω άνεργος παρά να εργάζομαι εις μάτιν. Ας υπάγω να μάθω άλλη τέχνη, από την οποία θα λαμβάνω ικανόν μισθό και θα οικονομώ ευκόλως τις ανάγκας μου». Ομοίως και ούτως πειράζεται υπό του σατανά δια της ιδείας του αγνωσίας. Τι λοιπόν δεν μπορεί να κάνει ο κατακτητής? Αν ως κατακτητής μπορεί να κατανείμει τα μέσα παραγωγής για τους ανθρώπους, πρώτα δεν μπορεί ως κατακτητής να δημιουργήσει εκ του μηδενός νέα μέσα παραγωγής, παρά είναι υποχρεωμένος να διενεργήσει την κατανομή με βάση όσα μέσα παραγωγής υφίσταται ήδη ως ιστορικό αποτέλεσμα ορισμένου τρόπου παραγωγής, είτε από την πλευρά τη δική του, είτε από την πλευρά των κατακτημένων. Και δεύτερον,
μπορεί να κατανείμει τους ανθρώπους εντός της παραγωγής μονάχα με βάση το πρότυπο που κομίζει ο ίδιος ή που βρίσκει στους κατακτημένους, ή μια ανάμειξη και των δύο αυτών, και που επίσης προέρχεται από ορισμένο τρόπο παραγωγής. Στο φως αυτών των διαπιστώσεων, ο Μάρξ δεν θα δίσταζε να ισχυριστεί το προβάδισμα της παραγωγής έναντι της κατανομής, ακόμα και για τις περιπτώσεις εκείνες όπου μια ήδη διαμορφωμένη κοινωνική οργάνωση, μέσω κατακτήσεως ή μεταναστεύσεως, μεταφυτεύεται σε μια άλλη χώρα, δημιουργώντας την εντύπωση ότι γεννιέται εκ του μηδενός. Εφόσον μάλιστα στην καινούργια χώρα μπορεί να εκδιπλωθεί πιο ελεύθερα, δίχως να επιβαρύνεται από τερογενή και απερχιωμένα στοιχεία, όπως ίσως στην κοιτίδα της. Ισέτερο δε αδελφό, δίδει ο πονηρός προθυμίαν εις το έργο περισσότερο του πρέποντος. Όθεν γεννάται το πάθος της φιλαργυρίας. Τότε πληγωθήσα η ψυχή εκ της φιλαργυρίας, η οποία είναι η ρίζα των κακών, προετοιμάζει το μοναχόν να αρχίζει πρωί και να τελειώνει αργά το εργόχειρον, περισσότερο του πρέποντος, ώστε αν είναι δυνατόν και την ακολουθίαν αυτού να αμελεί, δια να καταγίνεται στο έργο του μόνο ένεκαν της φιλαργυρίας.